Λοιπόν, ήμουνα λοιπόν μέσα στο δωμάτιο όταν είχα γυρίσει από το πρωινό και ακούω εγώ απ' έξω τις καμαριέρες ότι ξέρω εγώ το 7-17, 7-18, 7-19 ξέρω εγώ είναι ελεύθερα, μπορούμε να καθαρίσουμε. 7-20 που ήμουν εγώ, είδαν έναν να μπαίνει, οπότε να μην καθαρίσω, να μην το χτυπήσουμε. Κρύφτηκε ο Μάνος εκεί και λέει άδειο είναι. Λοιπόν, Κανείς εδώ. και μετά από λίγο μου χτυπάνε την πόρτα. Και εγώ τι απαντάω? Άλλος. Και απαντάω, άλλος! Μάνος. Ρε, πόσο άβολα ένιωσα. Άλλος Νικήτας. Είμαι άλλος Νικήτας. Άλλο Μάνος. Ρε, παιδιά, ποια ήταν η σωστή απάντηση σε αυτή την περίπτωση? Παρακαλώ. Παρακαλώ, Με το παρακαλώ θα μπει. Δεν ήθελα να μπει. Περάσει τα ανοιχτά είναι. Δεν ήθελα να μπει και πανικοβλήθηκα.